Καλησπέρα σας. Σήμερα ο Όμιλος Ινοφίλων Αμοχώστου διοργανώνει την τρίτη έκθεση προώθησης κυπριακού κρασιού. Είμαστε σε καιρούς δύσκολους, καιρούς καλεπούς και είμαστε πάρα πολύ ευτυχείς που τόσοι πολλοί από εσάς μας τίμησαν και ήρθαν σήμερα για να στηρίξουν τα κυπριακά προϊόντα, τα οποία πρέπει να διαφυλάξουμε το σκόρπο οφθαλμού, αφού εκεί πέρα θα πρέπει να βασίσουμε την οικονομία μας με τις δυσκολίες οι οποίες επέρχονται. Θέλω εκ μέρους μου να καλωσορίσω και τον έντιμο Υπουργό Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού, τον κύριο Γιώργο Λακοτρίπη, και είμαστε πάρα πολύ ευγνώμονες που μας έκανε την τιμή μέσα στο πολύ πιεσμένο πρόγραμμα του να φύγει από τον Λίβανο και να επιστρέψει σήμερα, να μην πω για το χατήρι μας, αλλά σίγουρα και για το χατήρι μας. Και έτσι τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα καλέσω στο βήμα πρώτα τον πρόεδρο του Ομίλου Ινοφίλων Αμοχώστου για να καλωσορίσει και να ανοίξει την εκδήλωση μας. Κύριε Γίζα. Αγίας Νάβας, Παραλυμνού, Ερήνιας και Ζαβίδας, αξιότιμοι κύριοι βουλευτές, κύριοι εκπρόσωποι του Συμβουλίου Αμετολογικών Προϊόντων, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί Ινόφιλοι. Εκ μέρους του Ομίλου Ινοφίλων Αμοχώστου, σας καλωσορίζω στην τρίτη έκθεση παρουσίαση κυπριακού κρασιού. Η πρωτοβουλία αυτή έχει καθιερωθεί πλέον ως ένα τουριστικό προϊόν για τον τουρισμό της επαρχίας Αμοχώστου, αλλά και ως θεσμός στα εινολογικά δρόμενα του τόπου μας. Όπως και στις προηγούμενες χρονιές, έτσι και φέτος, η ανταπόκριση από τους Κύπριους εινοποιούς είναι, όπως βλέπετε, πολύ μεγάλη. Αυτό αποτελεί ένδειξη ότι οι προηγούμενες διοργανώσεις μας έτυχαν τους σκοπούς τους, που δεν ήταν άλλοι από το να προβάλλουν το κυπριακό κρασί στους επαγγελματίες τουρισμού και ταυτόχρονα στους τουρίστες της περιοχής μας. Ομολογώ ότι λόγω της αρνητικότατων εξελίξεων που βρήκαν την Κύπρο μας το τελευταίο διάστημα, κάποιοι διερωτήθηκαν αν θα ήταν καλύτερο να αναβάλαμε την έκθεση για μεταγενέστερο στάδιο. Το θέμα μας απασχόλησε πολύ και καταλήξαμε το ότι ακριβώς λόγω των τελευταίων εξελίξεων η έκθεση επιβαλλόταν να γίνει τώρα. Τώρα που χρειαζόμαστε όσο ποτέ άλλοτε την αναβάθμιση της αγροτικής παραγωγής. Τώρα που χρειαζόμαστε την αύξηση της μεταποιητικής βιομηχανίας και τώρα που έχουμε ανάγκη περισσότερο από ποτέ άλλοτε τα εισοδήματα που προέρχονται από τις εξαγωγές. Καταναλώνοντας κυπριακά προϊόντα, στηρίζουμε τον τόπο μας και βοηθούμε την οικονομία μας. Αυτά ήθελα να πω. Τίποτε περισσότερο, απλώς τελειώνοντας θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τη διεύθυνση του ξενοδοχείου Άνταμ που μας φιλοξενεί εδώ, τους μεγάλους χορηγούς μας, τους Δήμους Αγίας Νάβας, Παραλυμνίου, Ερήνιας, το Συμβούλιο Αμετολογικών Προϊόντων, τον Κυπριακό Οργανισμό Τουρισμού, την Εταιρεία Ξενοδοχειακού Εξοπλισμού Βαγιοριού και όλους τους άλλους που μας βοήθησαν για να πραγματοποιήσουμε αυτή την εκδήλωση. Εύχομαι σε όλους να περάσετε ένα ωραίο καλό βράδυ και στην υγεία σας με ένα καλό κρασί. Κύριε Υπουργέ, είμαστε όλοι αυτιά. Καλή. Έντιμοι κύριοι βουλευτές, αγαπητοί δήμαρχοι, πρόεδροι, φίλες και φίλοι. Με μεγάλη μου χαρά αποδέχτηκα την πρόσκληση του Ομίλου Ινοφίλων Αμοχώστου για να παρευρεθώ στην έκθεση παρουσίαση κυπριακού κρασιού που διοργανώνεται για τρίτη συνεχή χρονιά στην Αγία Νάβα. Θα ήθελα να συγχαρώ ιδιαίτερα τον Όμιλο Ινοφίλων Αμοχώστου για την αξιόλογη αυτή προσπάθεια που συμβάλλει τα μέγιστα στην προώθηση της εμπορίας κυπριακών κρασιών στην περιοχή. Αναμφίβολα, η συμμετοχή στην έκθεση των πλήστων εινοποιών μας, σε συνάρτηση με το γεγονός ότι την στηρίζουν ο Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού, οι αρχές τοπικής αυτοδιοίκησης
προϊόντων και το ραδιοπολιτεία αποτελούν εχέγγυα για την επιτυχία της. Σίγουρα θα ήταν προτιμότερο να τελούσαμε τα σημερινά εγγένεια υπό διαφορετικές συνθήκες. Ο τόπος μας περνά δύσκολες στιγμές και η κρίση έχει αφήσει τα σημάδια της σε όλα τα στρώματα της κοινωνίας και της οικονομίας. Οι εξελίξεις όμως αυτές δεν θα πρέπει να αποτελήσουν τροχοπέδι στην ανάπτυξη και την επιχειρηματική δραστηριότητα των Κυπρίων αμπελουργών και εινοποιών μας, που με τις άοπλες προσπάθειες τους έχουν επιτύχει την παραγωγή ποιοτικών κρασιών, τα οποία έχουν καταξιωθεί στη διεθνή αγορά. Κυρίες και κύριοι, με παράδοση που αρχίζει από το 2000 π.Χ. στην παραγωγή και εμπορία κρασιού, η Κύπρος κατέχει την αρχαιότερη θέση στην λεκάνη της Μεσογείου ως υνοπαραγωγός χώρα. Αυτό το πλεονέκτημά μας ως χώρα του αμπελιού και του κρασιού θεωρώ ότι δεν πρέπει να το αφήσουμε ανεκμετάλλευτο. Οι κρατικές επιδοτήσεις που δόθηκαν τα προηγούμενα χρόνια βοήθησαν τις υνοβιομηχανίες μας να αναβαθμιστούν και να εξυγχρονιστούν, ούτως ώστε έχοντας τα πετούμενα εχέγγυα να παράγουν μεγάλη εκλεκτών επιτραπέζιων ίνων και ίνων με προστατευόμενη ονομασία προέλευσης ανώτερης ποιότητας. Το γεγονός αυτό τους προσδίδει αναγνωρισιμότητα τόσο στην εσωτερική όσο και στη διεθνή αγορά, με αποτέλεσμα την βελτίωση της ανταγωνιστικότητας της κυπριακής ινοβιομηχανίας. Επιπρόσθετα, το Υπουργείο Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού αποδίδει ιδιαίτερη σημασία στην προβολή και προώθηση των κυπριακών κρασιών τόσο στην εγχώρια αγορά όσο και στις ξένες αγορές. Ενδεικτικό αυτής της στρατηγικής είναι το ευρύ φάσμα προωθητικών δράσεων και ενεργειών που λαμβάνονται από το Υπουργείο, οι οποίες περιλαμβάνουν μεταξύ άλλων επιδοτήσεις για συμμετοχή σε γενικές εξειδικευμένες εκθέσεις τροφίμων και ποτών και την υλοποίηση εκστρατιών προβολής και προώθησης που αναλαμβάνονται από οργανωμένους φορείς τόσο στην Κύπρο όσο και στο εξωτερικό με κοινοτικά και κρατικά κονδύλια. Παράλληλα, με τη συνεργασία των εμπορικών μας κέντρων στις διάφορες χώρες, υλοποιείται από το Υπουργείο ένας μεγάλος αριθμός στοχευμένων δράσεων, όπως η διοργάνωση εκδηλώσεων γευσηγνωσίας για τα κυπριακά κρασιά, η καταχώρηση άρθρων σε εξειδικευμένα έντυπα, η φιλοξενία ξένων αγοραστών και δημοσιογράφων και οι έρευνες αγορών. Φίλες και φίλοι, η κυπριακή υνοβιομηχανία συνεισφέρει και αυτή το μερίδιό της στην οικονομία του τόπου, δίνοντας ζωή στην Κυπριακή Ύπαιθρο και προσφέροντας απασχόληση σε ένα ευρύ φάσμα της κοινωνίας, από τον απλό αγρότη μέχρι τον ειδικευμένο επιστήμονα. Για τους λόγους αυτούς και ιδιαίτερα κάτω από τις σημερινές συνθήκες, θα πρέπει οι προσπάθειες των Κύπριων παραγωγών να στηριχθούν έμπρακτα από όλους μας μέσω της προτίμησης των ντόπιων προϊόντων. Ευελπιστώντας λοιπόν στη στήριξη του καθενός από εσάς στην προσπάθεια αυτή, θα ήθελα να συγχαρώ για ακόμη μια φορά τον όμιλο υνοφίλων Αμοχώστου για τη διοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης, η οποία έρχεται να συνδράμει τις προσπάθειες της κυβέρνησης και των υνοπαραγωγών μας στην προώθηση του κυπριακού κρασιού. Εύχομαι κάθε επιτυχία στην απόψινή βραδιά. Σας ευχαριστώ πολύ.